και να υποτάσσεστε αλλήλοι σε φόβο Χριστού. Αυτή είναι η λογική του Ευαγγελίου, παιδιά, έτσι. Αν ήταν ένα κοσμικό πράγμα, θα έλεγε να υποτάξει τους άλλους και να μην έχει κανένα που να σηκώσει κεφάλι απέναντί σας, ας πούμε. Όταν υποτάξετε τους άλλους, τότε να αισθάνεστε ότι είστε ασφαλισμένοι. Εδώ λέει ο Απόστολος Παύλος, αδελφοί, να είστε χαρούμενοι και ευχαριστημένοι και κοιτάξτε να υποτάσσεστε ένας τον άλλον. Γιατί αλλάζει η λογική μέσα στην Εκκλησία. Μέσα στην Εκκλησία γίνεται πλήση εγκεφάλου. Έτσι, αυτό είναι. Έστω και μας κατηγορούν ότι κάνουν πλήση εγκεφάλου. Αλλά έτσι είναι. Η μετάνοια τι σημαίνει? Αλλαγή του νόους. Όταν έρχεται και σου λέει πρέπει να υποτάσσεσαι ένας τον άλλο, και το λέει ο Απόστολος Παύλος, ευτυχώς δεν το λέω, τότε σημαίνει ότι αλλάζει ο νους σου. Ενώ η κοσμική λογική σου λέει όχι, δεν υποτάσσω. Γιατί είναι υποτακτής? Τι είσαι, παραβώσεις και υποτακτής τον άλλο? Είσαι θύμα? Τίποτα, αξιοπρέπεια σου. Σταθείς εκεί, τι πάει να πει? Τι σημαίνει υποτάσσεις ένας τον άλλο? Δώσ' του μια να μάθει να μην σου ξαναμιλήσει. Στάθου στο ύψος σου. Μη σιωπάς, ας πούμε. Στάθου στο ύψος σου εκεί να καταλάβει και ο άλλος ότι αν μη τι άλλο σε στερήσει, αν όχι ανώτερος. Λοιπόν, για να πάει πιο κάτω, βέβαια, βλέπετε, βάζει την βάση. Η βάση πάνω στην οποία θα χτίσει αυτά που θα πει ο Απόστολος είναι η ευχαριστία, είναι η σχέση μας με τον Χριστό, είναι η υποταγή μας ο ένας τον άλλον για την αγάπη του Χριστού. Όχι χωρίς λόγο. Αυτά δεν γίνονται χωρίς λόγο. Υπάρχουν λόγος που γίνονται για να μπορέσεις να ζήσεις με τον Χριστό. Γι' αυτό λέει μετά, γυναίκες της ιδής ανδράς συνυποτάσσεστε ως το Κυρίο. Οι γυναίκες να υποτάσσεστε στους άνδρες σας όπως εις τον Κύριο. Ακούγεται λίγο δύσκολο τούτο, αλλά πρέπει να το διαβάσουμε όλο για να καταλάβετε. Αλλά αυτό το ως το Κυρίο λύει το πρόβλημα. Δηλαδή βλέπετε, υποτασσόμεθα στον Κύριο και αυτή η υποταγή μας στον Κύριο μας ελευθερώνει. Και ουσιαστικά είναι μια υποταγή η οποία μας ελευθερώνει. Όπως υποτάσσεσαι, ας πούμε, στον γιατρό, σου δίνει τα φάρμακά σου και υποτάσσεσαι, εντάξει γιατρέ μου, όπως θέλεις να κάνω, αλλά αυτή η υποταγή στον γιατρό ουσιαστικά σε εκκλίνει από θάνατο. Σου δίνει ζωή. Υποτασσόμαστε, ας πούμε, στον αναπνοή, αναπνέομαι, αναγκαζόμαστε να αναπνέομαι, αλλά δεν αναπνεύσουμε θα πεθάνουμε. Είναι ζωηφόρος η υποταγή αυτή. Να υποτάσσεστε λοιπόν στους άνδρες σας όπως τον Κύριο, γιατί ο ανήρεστη κεφαλή της γυναικός, ο άνδρας είναι κεφαλή της γυναίκας, ως και ο Χριστός κεφαλή της Εκκλησίας, όπως και ο Χριστός είναι κεφαλή της Εκκλησίας και είναι σωτήρας ολοκλήρου του σώματος. Αλλά όπως ακριβώς η Εκκλησία υποτάσσεται στον Χριστό, έτσι και οι γυναίκες στους ιδίους άνδρες σας να υποτάσσεστε σε όλα. Βλέπετε, είναι ένα σώμα, η Εκκλησία και ο Χριστός, το σώμα και η κεφαλή, η γυναίκα και ο άνδρας. Δεν είναι μόνο κεφαλή το σώμα μας, έτσι, ούτε μόνο πόδια, ούτε μόνο χέρια, είναι ένα σώμα. Και στο σώμα ο κάθε ένας έχει το δικό του τόπο και το δικό του τρόπο. Όπως λέει και ένας γεροντάκος ότι και να παρηγορήσει τις γυναίκες, έλεγε ότι η κεφαλή της γυναικός είναι ο άνδρας και η καρδιά του ανδρός είναι η γυναίκα. Και λέει, βρε παιδάκι μου, λέει, η καρδιά είναι πιο πολύτιμη που το κεφάλι. Ναι, και πράγματι και κέντρο του ανθρώπου είναι η καρδία του και όχι το κεφάλι του, ο εγκέφαλος του. Δηλαδή, ναι, μέσα στο σώμα έχουμε και την καρδία, το οποίο είναι ένας, δεν μπορεί να ζήσει χωρίς καρδία. Και εκεί στην καρδιά είναι όλα τα αισθήματα μας και όλος ο πλούτος μας. Και είναι κάτι μεγαλύτερο ακόμα και από τον εγκέφαλό μας και από το κεφάλι μας. Και ένας άλλος έλεγε, ναι, μπορεί, ας πούμε, κεφαλή της γυναικός να είναι ο άνδρας, αλλά ο λαιμός του ανδρός είναι η γυναίκα και το κεφάλι πάει εκεί που το παίρνει ο λαιμός του. Έτσι, όπου πάει ο λαιμός πάει και το κεφάλι μαζί. Δηλαδή πρέπει να αισθάνεται κανείς αυτήν την αρμονία, παιδιά. Ούτε οι άνδρες να πάνε να πούν της γυναίκας τους, ξέρεις, εγώ είμαι κεφαλή σου και θα κάνεις υπακοή, αλλά ούτε και οι γυναίκες να αισθάνονται μειονεκτικά ότι κοίταξε τώρα είμαστε ακέφαλες, ας πούμε, και η κεφαλή μας αυτό το κουφτοκεφαλάκι και εμείς είμαστε ακέφαλες.
Γιατί το λέει παρακάτω. Δεν λέει μόνο αυτό. Σου φέρνει σαν για να καταλάβουμε καλά, μας φέρνει παράδειγμα του Χριστό και την Εκκλησία, που είμαστε ένα σώμα και ο Χριστός απέθανε για την Εκκλησία. Αυτό ήταν που τον έκαμε κεφαλής της Εκκλησίας, το ότι επέθανε για την Εκκλησία, εθυσιάστηκε για την Εκκλησία. Αυτό ήταν η ουσία της υπάρξης του Χριστού μέσα στην Εκκλησία. Το λέει πιο κάτω. Οι άνδρες να αγαπάτε τις γυναίκας σε αυτόν, καθώς και ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία και αυτόν παρέδοκεν υπέρ αυτής. Οι άντρες να αγαπάτε τις γυναίκες σας όπως ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία και παρέδοκεν τον εαυτόν του υπέρ της Εκκλησίας. Επέθανε για την Εκκλησία και όχι μόνο να πέθανε, αλλά ολόκληρη η Εκκλησία ζει και τρέφεται με το αίμα και τη σάρκα του Χριστού. Έτσι πρέπει να είναι ο άνδρας μέσα στην οικογένεια. Πρέπει να τρέφεται η οικογένειά σου από το αίμα σου και από την ύπαρξή σου. Εσύ πρέπει να αποθάνεις υπέρ της οικογένειάς σου, υπέρ της συζύγου σου, των παιδιών σου, των οποίων εσύ είσαι κεφαλή και σε έβαλε ο Θεός σε αυτή τη θέση για να αποθάνεις αυτούς τους ανθρώπους, να διακονήσεις την ζωή τους, να διακονήσεις την ύπαρξή τους και να διακονήσεις και τη σωτηρία τους. Γιατί έτσι έκαμε και ο Χριστός για την Εκκλησία.